Επιτρέψτε μου να σταματήσω εδώ. Αν νομίζετε ότι το να είσαι πειρατής ή ναύτης στον παλιό καιρό ήταν τόσο ωραίο, κάνετε μεγάλο λάθος. Πριν όμως αρχίσω να σας εξηγήσω γιατί οι πειρατές, οι ναυτικοί δεν έτρωγαν ψάρια και προτιμούσαν να λιμοκτονήσουν, κάντε μια εγγραφή και πατήστε το καμπανάκι για να βλέπετε και άλλα τέτοια απίθανα βίντεο όπως και αυτό. Ας ξεκινήσω. Και να η σκληρή αλήθεια λοιπόν. Δεν ήταν μόνο να τραγουδάς τραγούδια της θάλασσας και να ξεκινάς επικά ταξίδια σε 7 θάλασσες για να βρεις την πηγή της νεότητας ή σπηλιές γεμάτες χρυσό. Στην πραγματικότητα δεν ήταν και τόσο ωραίο να είσαι συνέχεια στη θάλασσα και έχω 5 φοβερούς λόγους για να σου το αποδείξω. Ας βοτήξουμε στα βαθιά λοιπόν όπως θα έκανε και ένας σκληροτράκυλος πειρατής. Τώρα φανταστείτε το εξής. Είστε τόσο ενθουσιασμένοι και περιμένατε να έρθει αυτή η ημέρα και επιτέλους ναι, είναι επίσημο. Θα γίνεις πραγματικός πειρατής. Ο καπετάνιος σου λέει να ετοιμαστείς γιατί την επόμενη μέρα θα σαλπάρεις για ένα ταξίδι που αναμένεται να διαρκέσει κάπου 6 μήνες. Αν είσαι τυχερός φυσικά. Αυτό συμβαίνει επειδή οι καταιγίδες και οι γοργόνες που τραγουδούν θα μπορούσαν να περιπλέξουν τα πράγματα. Ετοιμάζεις μερικά πράγματα. Τώρα ας σταματήσουμε για λίγο αυτή την ονειροπόληση, γιατί εδώ έρχεται το πρόβλημα νούμερο 1. Αυτό που εννοώ με το να πακετάρεις δεν είναι σίγουρα αυτό που νομίζεις. Οι ναυτικοί είχαν μόνο ένα σετ ρούχα που δεν τα έπλυναν σχεδόν ποτέ κατά τη διάρκεια ολόκληρου του ταξιδιού τους. Αυτό συνέβαινε επειδή πίστευαν ότι η βρωμιά και το λίπος θα τους προστάτευαν από τους ανέμους και τις βροχές. Αποχαιρετάτε την οικογένειά σας και κατευθύνεστε προς το λιμάνι όπου σας περιμένει το νέο σας σπίτι. Ένα από τα μέλη του πληρώματος σας καλωσορίζει, όχι και τόσο θερμά, στο κατάστρωμα και σας δείχνει που θα κοιμηθείτε. Αυτό σας κάνει να αρχίσετε να αμφιβάλλετε για την επιλογή σας να γίνετε ναυτικός εξ αρχής. Διότι, αφού το δείτε, είστε σίγουροι ότι αυτό δεν θα είναι μια εμπειρία επίπεδου άνεσης ξενοδοχείου 5 αστέρων. Οπότε εδώ είναι το πρόβλημα νούμερο 2. Τα πλοία ήταν απολύτως τριμωγμένα την εποχή εκείνη. Οι ναυτικοί θα έπρεπε να αποδεχτούν να ζουν σε τέτοιες συνθήκες, είτε δούλευαν για ένα μεγάλο όνομα όπως ο Χριστόφορος Κολόμβος, είτε όχι. Το Νίνα και το Πίντα ήταν 2 από τα πλοία του Κολόμβου και τα καλύτερα ιστιοφόρα της εποχής τους. Ωστόσο και πάλι αυτό δεν άλλαζε το γεγονός ότι ήταν τόσο μικρά που οι άνδρες δεν είχαν μέρος να κοιμηθούν, γεγονός που μας δίνει το πρόβλημα νούμερο 3. Το γεγονός ότι έπρεπε να κοιμούνται ο ένας δίπλα στον άλλον σε ένα κατάστρωμα γεμάτο κόσμο, όπου με το ζόρι μπορούσαν να κινηθούν, δεν ήταν και τόσο καλό για την κατάσταση της υγείας των ναυτικών. Και το να πάνε κάτω από το κατάστρωμα για να ξεφύγουν από το ροχαλί του συναδέλφου τους δεν ήταν επιλογή, επειδή εκεί δεν υπήρχε φρέσκος αέρας. Επιπλέον, εκεί μπορούσε πάντα να συναντήσει κανείς πολλούς αρουραίους. Οπότε, αποχαιρετήστε την προσωπική υγιεινή. Και σε περίπτωση που αναρωτιέστε πώς βρέθηκαν εκεί οι αρουραίοι, αυτά τα μικρά κατεργάρικα πλάσματα στην πραγματικότητα είναι δεινοί κολυμβητές. Επίσης, οι ναυτικοί βρίσκονταν στη θάλασσα ανεξαρτήτως εποχής και καιρού. Οπότε συχνά κρύωναν και ήταν βραγμένοι τις περισσότερες φορές. Γεγονός που επίσης τους δυσκόλευε να παραμένουν υγιείς και δυνατοί. Έτσι λοιπόν, μιλώντας για συνθήκες υγείας, φτάνουμε στο πρόβλημα νούμερο 4, και αυτό είναι το φαγητό και η πείνα. Οι ναυτικοί δεν είχαν τότε τα δικά τους μίνι ψυγεία με διάφορα είδη φαγητού όπως οι καμπίνες που διαθέτουν οι πολυτελείς κουρασγέρες στις μέρες μας. Έτσι, έπρεπε να βρουν τρόπους να αποθηκεύουν αρκετά τρόφιμα που θα διαρκούσαν για μήνες ή και χρόνια. Εξαιτίας αυτού, οι επιλογές τροφίμων τους ήταν περιορισμένες και σίγουρα δεν ήταν σαν το φαγητό που ετοιμάζουν οι σεφ των αστέρων Μισελίν. Μία από τις πιο συνηθισμένες επιλογές τροφίμων στα πλοία ήταν το παστό κρέας, το οποίο δεν ήταν τόσο μαστιχωτό όσο φαντάζεστε, ή ένα μπισκότο που ονομαζόταν Hardat, το οποίο αποκαλούνταν επίσης λαμαρίνα ή κάστρο σκουλικιών. Και υπάρχει λόγος για όλα αυτά τα δημιουργικά παρατσούκλια. Το Hardak ήταν ουσιαστικά ένα μείγμα από νερό και αλεύρι που ψήνονταν σε ένα κράκερ με γεύση χαρτόνι. Έμοιαζαν με τούβλα και ο μόνος τρόπος για να φαγωθούν ήταν να μαλακώσουν με νερό. Μερικές φορές αυτά τα μπισκότα εξακολουθούσαν να είναι εξαιρετικά σκληρά, οπότε οι ναύτες έπρεπε να τα χτυπήσουν με τις γροθιές τους για να τα σπάσουν σε μικρότερα κομμάτια για να μπορέσουν να τα φάνε. Εφόσον το Hardat διατηρούταν στεγνό, σπάνια λιωνόταν. Οι ναύτες μπορούσαν να τα φάνε μετά από ένα χρόνο, αν τους είχε μείνει καθόλου, αλλά τις περισσότερες φορές ήταν εξαιρετικά δύσκολο να τα διατηρήσουν στεγνά μέσα σε ξύλινα βαρέλια, και τότε μολύνονταν από ζωήφια που άφηναν μικρές τρύπες πίσω τους. Ωστόσο, οι ναυτικοί τα έτρωγαν και πάλι γιατί από κάπου θα έπρεπε να παίρνουν τις πρωτεΐνες τους. Μέχρι τώρα, ίσως να έχετε καταλάβει ότι δεν υπήρχαν φρούτα ή λαχανικά στη διατροφή των ναυτικών. Αυτό προκαλούσε έλλειψη βιταμινών σε πολλούς ναυτικούς. Οπότε, αυτοί οι σκληροί και αδυσόπιτοι πειρατές και ναύτες, στις ταινίες που βλέπετε, ναι, όλα οφείλονταν στην κακή διατροφή. Αλλά όταν οι ναύτες ξέμεναν από τρόφιμα, το να μην έχουν ισορροπημένη διατροφή ήταν μάλλον το λιγότερο που τους απασχολούσε. Στα παλιά χρόνια, ένα ταξίδι μπορούσε να διαρκέσει πολύ περισσότερο από το αναμενόμενο λόγω καιρικών συνθηκών. Μπορεί να μην υπήρχαν άνεμοι για να σπρώξουν το πλοίο παραπέρα ή μια ισχυρή καταιγίδα να τρακουνούσε το πλοίο
και τα κύματα και το νερό να κατέστρεφαν τις αποθήκες τροφίμων τους. Έτσι, όταν συνέβαινε μια τέτοια καταστροφή, οι ναυτικοί μπορούσαν εύκολα να ξεμείνουν από τρόφιμα. Θα μπορούσαν όμως να ρίξουν το δίχτυ στον ωκεανό και να πιάσουν μερικά ψάρια, σωστά. Αλλά οι ναυτικοί δεν έτρωγαν ψάρια. Δεν έτρωγαν ποτέ ψάρια, ακόμη και αν λιμοκτονούσαν. Πολλοί καπετάνοι το ανέφεραν αυτό στα ημερολογιά τους. Το πρόβλημα δεν ήταν όμως ότι οι ναυτικοί δεν μπορούσαν να πιάσουν ψάρια. Στην πραγματικότητα, πολλά διαφορετικά είδη ψαριών πιάνονταν στα δίχτυα τους, αλλά έπρεπε να τα πετάξουν όλα πίσω στη θάλασσα. Κατά την εποχή της εξερεύνησης, ο Αντώνιο Πιγκαφέτα ανέφερε στο ημερολόγιό του ότι το πλήρωμά του πλοίου έπιασε απίστευτη ποσότητα ψαριών, αλλά δεν έφαγαν κανένα από αυτά. Επίσης, στο ίδιο ημερολόγιο ανέφερε ότι 40 από τους ναύτες έχασαν τη ζωή τους. Φυσικά, οι ναύτες πίστευαν ότι μόνο τα δηλητηριώδη ψάρια ήταν επικίνδυνα και εξαιτίας αυτού είχαν την τάση να τρώνε μόνο τα ψάρια που γνώριζαν. Αλλά ακόμη και ένας καλά μαγειρεμένος τόνος μπορούσε να είναι δηλητηριώδης και έπρεπε να το μάθουν με το δύσκολο τρόπο. Αλλά δεν είναι ότι δεν είχαν μεθόδους για να ελέγχουν τα ψάρια. Οι Ισπανοί ναυτικοί, για παράδειγμα, τους έβαζαν ασημένια νομίσματα. Αν το ασήμι άλλαζε χρώμα, θεωρούσαν ότι αυτά τα ψάρια ήταν δηλητηριώδη, άρα μη βρώσιμα, οπότε τα πετούσαν στη θάλασσα. Άλλοι ναύτες τοποθετούσαν τα ψάρια που έπιαναν στο κατάστρωμα και παρατηρούσαν αν έρχονταν μύγες ή άλλα έντομα. Αν δεν κάθονταν πάνω στο ψάρι, αυτό σημαίνει ότι ήταν δηλητηριώδες. Αν όμως έρχονταν έντομα, το θεωρούσαν ασφαλές προς κατανάλωση. Το πρόβλημα της κατανάλωσης ψαριών που αλλιεύονται στην ανοιχτή θάλασσα χρονολογείται ήδη από τον 7ο αιώνα π.Χ. Οι αυτοκρατορικοί θεραπευτές στην αρχαία Κίνα γνώριζαν ότι η κατανάλωση ψαριών ήταν ο λόγος για τον οποίο κάποιοι ναυτικοί έχαναν τη ζωή τους. Αλλά δεν μπορούσαν να αποδείξουν ότι τα ψάρια ήταν δηλητηριώδη και το μυστήριο παρέμεινε άλυτο μέχρι τον 19ο αιώνα. Το 1886, ένας Κουβανός γιατρός κατάλαβε τελικά ότι ορισμένα ψάρια περιείχαν δηλητήριο στους και τους μυς τους. Αυτό το είδος δηλητηρίου είναι στην πραγματικότητα κάτι που βρίσκεται στο πλακτόν. Ορισμένα ψάρια μπορούν να τρώνε αυτό το πλακτόν χωρίς να επηρεάζονται. Το αποθηκεύουν στο σώμα τους και καθώς μεγαλώνουν, το ποσοστό του δηλητηρίου αυξάνεται μέσα τους. Και αυτό είναι κάτι που δεν φεύγει όσο καιρό και αν μαγειρέψει κανείς το ψάρι. Ακόμα πιστεύετε ότι η ζωή στη θάλασσα τον παλιό καιρό ακούγεται συναρπαστική? Αυτό το πέμπτο πρόβλημα θα σας πείσει για το αντίθετο. Ας πούμε ότι έχετε καταφέρει να τα πάτε καλά με τους συγκατοίκους σας, να είστε καθαροί και υγιείς και να τρώτε τακτικά. Αλλά πάντα υπάρχει ο κίνδυνος να σας πιάσουν πειρατές και δεν ζητούσαν πράγματα ευγενικά. Έτσι, αν δεν θέλετε να καταλήξετε τροφή για τους καρχαρίες, θα έπρεπε να σηκώσετε τη λευκή σημαία και απλά να τους ακολουθήσετε. Σίγουρα δεν είναι η κουρασγέρα που σχεδιάζετε, έτσι. Αν σου άρεσε το βίντεο, πάτε ένα like και άφησα ένα σχόλιο από κάτω. Μην ξεχάσεις να κάνεις μια εγγραφή στο κανάλι μου και να πατήσεις το καμπανάκι για να λαμβάνεις ειδοποιήσεις για τα επόμενα φοβερά βίντεο που θα ετοιμάσω για εσάς.